Εδώ μου. Βάρινε, είδες. Ναι, κοιτάζει αλλού αυτή, καταλαβαίνετε. Ναι. Σανέλ, η μαμά. Δεν με θέλεις. Μου κάνεις σκηνή. Γυρνάει το πρόσωπο αλλού. Ναι, μόλις έτσι και δεν τέτοια μου κάνει. Γυρνά αλλού. Σκηνή μου κάνεις. Αλλά, ένα φυλάκι, Σανέλ, δεν μου μιλάει. Όχι, έχει μούτρα. Σανέλ, Άμα σου φαντάζει, είναι η κοκό Σανέλ. Καλημέρα αγάπη μου. δεν μιλάει. Στάδι, και με φυλάει. Μόνο και μούτρα. Κάτι βγάζεις εσύ. Γιώργο είπαμε, Ναι. βγάζεις. Μωρό μου, τι σου κάνα. Έλα, σε πάρω σένα. Έτσι είναι η φωσιά.